Πέρα από την ηλεκτρονική δυσφήμιση που είναι ιδιαίτερα γνωστή και από τις επιτυχίες της υπηρεσίας δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος σε περιπτώσεις κραυγαλαία ποινικών υποθέσεων, η συμβατική δραστηριότητα της συστηματικής δυσφήμισης μέσω της προφορικής διάδοσης αναλυθών έως συκοφαντικών ισχυρισμών εξακολουθεί να αποτελεί παράνομη δραστηριότητα. Είμαστε στην διάθεσή σας να ερευνήσουμε την ύπαρξη και ταυτότητα της πηγής της δυσφήμισης, τα κίνητρα και μεθόδους που χρησιμοποιεί για να επιτύχει τον σκοπό της, αλλά και να προσωποποιήσουμε τους εκούσιους ή εκούσιους αποδέκτες. Σε κάθε περίπτωση, πέρα από αναμφισβήτητα τεκμήρια ενοχής, θα σας υποβληθούν όλα τα σχετικά στοιχεία που θα χρειαστείτε για τυχόν περαιτέρω σύνομες ενέργειές σας, ώστε αυτές να στεφτούν με επιτυχία.